Θες βοήθεια? Προς το παρόν όχι, δεν είναι. Απλά έχει βάθος αυτή. Κάτι έχει εδώ πέρα τώρα, να... Πάτε ρε κομμάτο. Ένα σπαθί. Σώπα ρε. Άντε του. Άε. Ναι, αλήθεια. Σοβαρά μιλάς? Όχι σπαθί. Τι είναι αυτό? Καλημέρα στην ομάδα, καλημέρα σε όλους εσάς τους χομπίστες και τα ψαχτήρια. Τσάγκαρο Τετάρτη σήμερα, μια προγραμματισμένη εξόρμηση, αλλά όχι μόνος μου, έχω εδώ τον φίλο μου τον Γιάννη. Γεια σου Γιώργο, καλημέρα ομάδα, καλημέρα σε όλους τους φίλους. Και πίσω ακολουθεί το κομβόι, ο Παναγιώτης και Σία. Και εσύ. Λοιπόν, μόλις ήρθαν τα παιδιά από την Αθήνα, πάμε τώρα για το Part 2. Είδες πώς το δουλεύω το αγγλικό ρε Γιάννη? Part 2. Λέω το 2 και γεμίζει στο στόμα. Για το μέρος Β, στα μονοπάτια του Παπακυριτσόπουλου, του μεγάλου λίσταρχου εδώ της περιοχής. Θα προσπαθήσουμε να τραβήξουμε όσο μπορούμε την δυνατόν πλάν εδώ πέρα, βραχώδη σημεία κτλ. Θα ακολουθήσουμε την ίδια διαδρομή, με τη διαφορά ότι θα ακολουθήσουμε το Β μέρος της διαδρομής, γιατί δεν την ακολουθήσαμε όλοι. Θα συνεχίζουμε από εκεί που αφήσαμε. Από εκεί που αφήσαμε. Έχει αρκετά ενδιαφέρον περιοχή. Και φυσικά ευρήματα ωραία που βρέθηκαν, ορισμένα τα δείξαμε και στην κάμερα στο προηγούμενο βίντεο. Μα γι' αυτό επειδή κολλήσαμε με τα ευρήματα. Η περιοχή δεν τελειώνει, αυτή δίνει συνέχεια από ό,τι καταλαβαίνω. Λοιπόν, θα δείξω ένα μακρινό τώρα πλάνο, ίσως να μην φανεί καλά από την κάμερα εδώ μέσα στο αυτοκίνητο, για να δείτε εδώ πέρα που πηγαίνουμε προς το βουνό. Έχουμε ακόμα δρόμο, φίλοι. Καταλαβες. Είναι όλα σήμερα. Έχουν κατρακυλήσει, ναι, βέβαια. Κάπου πρέπει να υπάρχουν και τα νομίσματα, βέβαια. Λοιπόν, φίλοι, που κάνουμε ένα λιγόλεπτο διάλειμμα, έχουμε περπατήσει το μισό μονοπάτι. Στο πρώτο μέρος που κάναμε την έρευνα εδώ στα χνάρια του Παπακυριτσόπουλου, κάναμε έρευνα στο μισό μονοπάτι. Ο αντικειμενικός μας σκοπός σήμερα είναι να προχωρήσουμε το άλλο μισό μέχρι τέλους και όποια σημεία δούμε να έχουν κάποιο ενδιαφέρον να μας κάνουν κλικ, να τα ψαχουλέψουμε λιγάκι, έτσι. Ναι. Εδώ είναι το σημείο που είχαμε σταματήσει την προηγούμενη φορά και γυρίσαμε πίσω, πήραμε τον δρόμο της επιστροφής. Ναι. Οπότε δεν ξέρουμε τι μας επιφυλάσσει από εδώ και πέρα. Ο αντικειμενικός μας σκοπός είναι αυτός. Το θέμα δεν είναι, λέμε καλημέρα για τον Παπακυριτσόπουλο, αλλά φανταστείτε όχι αυτό το μονοπάτι, όλη αυτή την περιοχή, εντάξει. Είναι πάνω στις πλαγιές σπηλιές, είναι διάφορα. Βέβαια, κάναμε μια μικρή αναρρίχηση εκεί. Και αν θυμάστε τότε εκείνη την εποχή, έβλεπε άλλο μια κλίση 80 μέρες και πήγαινε στο κατσίκι. Δεν ήταν σαν εμάς σήμερα που είμαστε θρεφταράκια. Ναι, έτσι ακριβώς, ναι. Αλλά όσο μπορούμε το παλεύουμε. Λοιπόν. Και φυσικά με XP Deos Fan Club. XP Deos, έχουμε τα σακίδια μας, τα Backpack 280. Γιατί κάποιος πρέπει να εγγύεται. Εξοπλισμένοι όλοι με Deus 2, ο καλύτερος ανιχνευτής παγκοσμίως, ελαφρύς, φορητός, επειδή είναι ασύρματος. Γιάννη, ξέρεις τι γίνεται? Η διαφορά, γιατί και άλλες εταιρείες είναι αξιόλογες, αλλά η διαφορά γιατί την κάνει η XP, ξέρεις? Γιατί οι άλλες εταιρείες προσεγγίζουν τους πελάτες, ενώ με την XP εμείς κυνηγάμε την XP, τους προσεγγίζουμε την XP. Αυτή είναι η διαφορά. Γιατί ο πελάτης κρίνει βάση χαρακτηριστικών. Έτσι ακριβώς. Δεν κρίνει βάση λόγια που λέει ο ένας, που λέει ο άλλος. Έτσι. Μα έτσι είναι. Έχουμε 5 χρόνια εγγύηση, έχουμε ελληνικό μενού, έχουμε ασύρματο μηχάνημα, αδιάβροχο, μπαίνει μέσα στη θάλασσα έως και 20 μέτρα, ανεβαίνει πάνω στον Όλυμπο εδώ πέρα μέχρι 2,5 χιλιόμετρα. Εντάξει. Λοιπόν,
Αυτά είναι σημαντικά, ο παλμογράφος. Λοιπόν, παιδες, τα πολλά λόγια Είναι φτωχιά. Πάμε τώρα να συνεχίσουμε. Λοιπόν, εγώ λέω να ανέβουμε εκεί πάνω. έχεις φέρει και τον κατάλληλο εξοπλισμό, σκηνιά και τέτοια. Εδώ είναι και η πρώτη εξόρμηση Deus 2 του Παναγιώτη. Το παρθενικό σου, η παρθενική σου εξόρμηση. Έτσι. Deus 2. Αυτό Θα είναι. το δοκιμάσουμε σήμερα. Επειδή το σημείο εδώ είναι πολύ βραχώδης, έχουμε και τις επιγονατίδες, οι οποίες είναι πολύ χρήσιμες για τέτοιες περιπτώσεις. XP Backpack 280 όπως πάντα. Χωράνε τα πάντα εδώ. Λοιπόν, εγώ θα πάω μία στον Γιώργο πάνω, Ωραία. γιατί λέει βρήκε κάτι τρύπες εκεί, κάτι σπηλιές. Οπότε σιγά σιγά ανηφορήσουμε κι εμείς. Να το κοιτάξω να το δω. Κάτι σιδερένια είναι. Ακόμα μέσα είναι. Έχει πολύ πέτρα εδώ πέρα τώρα. Θέλει λίγο δουλειά. Δεν ξέρω τώρα. Έχει δουλειά, θέλει πολύ σκάψιμο. Να το βγάλουμε έξω. Πρέπει να το ανοίξω. Εδώ. Θα το ξεφάψω να το δω τι είναι. Και βρήκα και την άλλη την άκρη. Τι είναι αυτό? Γκασμάς. Όχι ρε φίλε, και σπασμένος Σφασμένος. Τι κάνανε εδώ πέρα και τι σκάβανε? Μάλιστα. Κοίτα να δεις. Αυτό ήταν. Έχουμε κάτι σε λαμαρίνα εδώ. Εδώ ακούμε τον ήχο από ευγενές μέταλλο, αλλά την αλήθεια δεν τη λέει ο ήχος. Παλμογράφος. Δεν τη λέει το νούμερο, τη λέει ο παλμογράφος. Και είναι λαμαρίνα. Ναι. Και εδώ μου λες Γιάννη, αν είναι κάποιο μικρό μπακυράκι, για μες λίγο τι επιφάνεια έχει. Θα τη δούμε και την επιφάνεια, ναι. Σωστό αυτό. Μικρό είναι. Είναι μικρό. Από περιέργεια το βγάλουμε. Βλέπετε πως τσαλακώνει. Δεν είναι ευθεία γραμμή. Τσίπεσε και λίγο τέτοιο σίδερο, σκουριά. Ναι, φαίνεται τι είναι. Όχι, στον ήχο. Κάποιος που δεν είναι έμπειρος στον ήχο θα το σκάψει για καλό μέταλλο. Σκατζάρισε λίγο. Εμείς το σκάβουμε για λόγους γυμναστικής. Όχι για λόγους γυμναστικής, για να δείξουμε. Και να δείξουμε, ναι, σωστό. Εντάξει. Γιατί εάν δεν τραβώσαμε βίντεο θα το προσπερνούσαμε, Γιάννη. Ακριβώς, ακριβώς. Όπως συνήθως κάνω εγώ. Και εκεί που έχεις τη μονάδα, την άλλη φορά μου έπεσε εμένα. Την πόντρι Γιάννη. Το βάλουμε και το pinpoint. Είμαστε εδώ. Το έχουμε βγάλει. Το έχουμε βγάλει. Τώρα είναι η δουλειά του pinpointer.
Εδώ είναι. Παλαιμογράφος τι λέει, Αυτή είναι η πραγματικότητα. Αυτό το στόχο, αν ήμασταν μόνοι μας τώρα θα το προσπερνάγαμε, δεν το συζητάμε, απλά για να δούνε. Ναι, ναι. Ότι πώς μπορούμε να ξεχωρίσουμε. Λοιπόν, ρε παιδιά, εδώ το μέρος δεν ξέρω, είναι πολύ χαρακτηριστικό. Ξέρεις τι γίνεται, Γιάννη, πάρε το. Σ' ακούω, ναι. Ξέρεις τι γίνεται. Ο Παναγιώτης βρήκε μια σπασμένη αξίνα εκεί πέρα. Τι δουλειά έχει αξίνα εδώ πέρα, στο Grand Canyon που λένε. Κοίταξε το τοπίο εδώ πέρα. Μήπως στην επιστροφή να το ρίξουμε μια ματιά. Και βέβαια. Ναι. Να βγάλω και εγώ το δέσκο να το πιάσουμε από όλες τις μεριές. Ανάλογα το χρόνο που θα έχουμε και το. Γιατί μου κάνει κλικ εδώ πέρα. Είναι υποσχόμενο βέβαια. Ναι. Γιατί εκεί πάνω ειδικά. Α, μπράβο. Ναι, βέβαια. Άριστο. Είναι άριστο, Γιώργο. $78, Για χαλκό το κόβω. Ναι. Pinpointer. Γιατί το έχω στείλει. Εδώ είμαστε. Έλα, πού πάμε? Για βάλτε. Τι είναι? Ναι. Για βάλε. Έξω, έξω. Για χαλκό το κόβω, τώρα τι. Να το. Κάλικας. Όντως. Μάουζερ. Κολλάει με το γερμανικό νόμισμα. Ναι. Ναι, γερμανικό είναι. Οι Γερμανοί εδώ είχαν τα φυλάκια. Μάουζερ. Οκ. Δεν το πήγες. Και δεύτερος. Γι' αυτό σου λέω εγώ, έχει άλλο στόχο. Καλά είπα νόμισμα στην αρχή. Τι είπες τώρα? Να το. Είναι του Γεωργίου. Γεωργίου είναι. Ναι, είναι του Γεωργίου. Τι είπες τώρα? Αλλά δεν είναι πολύ διάβρωση βλέπω. Διόβολο. Ξέρω εγώ τι είναι. Ναι, ναι. Είναι του Γεωργίου. Έλα, μπράβο. Μπράβο. Καλά σου είπα εγώ ρε φίλε. Λοιπόν, άκου τώρα. Μέσα στην ίδια τρύπα. Ναι. Κάλικας από Μάουζερ και κέρμα του Γεωργίου. Δεν βγαίνει νόημα. Κανένα. Έτσι. Γιατί οι αντάρτες δεν είχαν Μάουζερ? Όταν βαράγανε έναν Γερμανό δεν του παίρναν τα όπλα. Αυτό είναι πολύ παλιό. Όντως. Ναι, αλλά τα χρησιμοποίησαν όμως και στο Αντάρτικο. Απλά το δικαιολογούμε ότι από εδώ περνούσαν ανέκαθεν. Έτσι. Το έχουμε βρει και Ψάχνοντας με τον ανιχνευτή είναι όλα πιθανά. μια χαρά. Οπότε αυτό σου έβγαλε τις καλές ενδείξεις. Ναι, μα ήταν τον παλαιμογράφο είχε καλά, αλλά και με τον Κάρικα δείχνει καλά ο παλαιμογράφος, αλλά τσακίζει Αυτό μερικές. έδειχνε πιο σωστά. Βγάλαμε καλό. It's okay. Τι είναι? Γεωργίου. Ήταν Κάλικας. Λέω, στην αρχή λέω κάποιο κέρμα θα είναι. Και ο Γιάννης λέει κέρμα θα είναι.
Λοιπόν, Αυτό είναι όθωνας. Όθωνας τώρα. Όθωνας, Ναι, όθωνας. Όχι, 100%. ναι ρε παιδιά, Ναι. δεν είναι Γεωργιό. Όθωνας. 100%. Όθωνας, ναι. Τι είπες τώρα. Ναι, ξέρεις, είναι από τα αγαπημένα μου αυτό και αυτό και το ξέρω. 5 λεπτά, 1800. Θα ρίξω μια ματιά. 1838. 838. Mm. Θα είναι το φίλημα. Σοβαρά. Ναι. Έτσι ακριβώς. Όθωνας. Φοβερό. Νομισματάκι είναι σίγουρα. Νούμερο. Ας δει το 87 σταθερό. Δηλαδή αυτό μου αρέσει. Εμένα μου Ναι. κρατάει. Το 87 είναι τέλειο. Θα το δείξουμε, να βάλουμε και παλμογράφο να το Ναι, δείξουμε. παλμογράφος είναι. Πριν βγει. Ναι, Έχουμε ευθεία γραμμή. ωραία. Για... Και πρέπει να Και είναι νούμερο πάνω 86. Βλέπετε, ευθεία γραμμή. Νούμερο σταθερό. Ήχος καλός, δεν ακούμε μπάσα, δεν ακούμε τίποτα, το βαράμε. Το 2 λεπτά για να. Δεν έχω βάλει καλό πρόγραμμα, παιδιά. Ένα, δύο, τρία. Το 3 δεν είναι καλό, Γιάννη. Ναι, σε αυτονομία, ναι. Σε σύνδεση είναι τώρα. Δεν είναι στη σύνδεση. Α, εδώ είμαστε. Πήγε ρε παιδιά. Αυτό πιανε το pinpointer. Μόλις το βγάλεις έξω. Θα με το σκάψιμο. Είναι να το βγάλεις. Εκεί. Α, ναι, να. νόμισμα. Ναι, φαινόταν Και τι. πολύ πρασινάδα. Τι νόμιζα είναι αυτό ρε παιδιά. Και ψηλούλια, λεπτό. Ναι, ναι. Δεν μπορώ να βγάλω άκρη. Εδώ. Πού είναι μόνο. Άισε την έχεις. Έχει αυτά τα καρδιοφύλια, τι ήταν, 2 δραχμές. Με Ναι. ποιος το είχε αυτό? Διφραγκό. Δίφραγο, Ναι, δίφραγο. δίφραγο, μπράβο. Όχι Καρασκάκης ήταν, ποιος ήταν? Ναι, ο Καρασκάκης. Σαν φαίνεται. Το χιαστή που κάνει με τα... Για τη βάσω λίγο την ένταση. Λοιπόν, πρόσεξε. Ναι. Εδώ πέρα σε αυτό το σημείο εικάζεται ότι έδινε τα άλογα ο Παπακυριτσόπουλος. Σε αυτό το βράχο. Εδώ τα έχει κρύψει όλα. Ναι, Εδώ είμαστε. εδώ έδινε λέει τα άλογα. Το άλογο δεν ξέρω, σε αυτό το σημείο. Κάπου είχε φτιάξει γιατάκι. Γιάννη. Να κάνω ένα ψάξουμε με το X-Finder. Να κάνεις. Τι λες? Τσεκάρουμε εδώ που έχουμε το ύπατο σημείο, είναι γνωστό. Ξέρεις τι γίνεται, φυσάει κι όμως τώρα. Αλλά θα κατεβάσει την κυρία κάτω. Βρίσκουμε κάποιο σημείο που δεν το πιάνει. Ναι, Αλλά αφού έδινε τα άλογα εδώ έχουμε το σημείο. θα δούμε. Ξέρεις τι πρέπει να είναι? Πρέπει να έχει και μεντεσεδάκι εδώ πέρα. Κάτι σαν καπάκι, μπορεί να είναι και από ρολόι. Δεν μοιάζει? Θα μπορούσε να ήταν. Το βλέπεις, Γιάννη? Σαν Ναι. καπάκι από ρολόι κάνει, Από τέτοια εποχή είναι. αλλά βλέπεις ότι οι κολλήσεις επάνω είναι από χαλκό. Ναι, τέτοια εποχή είναι. Βέβαια. Ρολόι τσέπης. Ναι, έτσι, αυτή την εντύπωση έχω ότι είναι από ρολόι, γιατί κοίτα πόσο ωραία είναι γυρισμένα μέσα. Ναι, βέβαια. Ναι. Και είναι και στο μέγεθος το ρολόι Βεβαίως. τσέπης. Τώρα, αν το καθαρίσεις προσεκτικά, Μπράβο. πιθανώς να γράφει πάνω Ναι, πράγματα, έτσι. ναι.
Να μας δώσει κάποια παραπάνω στοιχεία. Αυτό βλέπεις είναι σίγουρα σαν μεντεσεδάκι ρε παιδί μου, μεντεσές είναι. που γυρνάει το... Ναι, βέβαια, είναι κάτι πολύ παλιό αυτό. Ναι. Βέβαια. Ποιος ξέρει τι άλλο θα βρεθεί. Τώρα το βρήκες. Ωραίο. Αυτό σου λέω που είναι σαν καπάκι τέτοιο. Γιατί Ναι, αυτό... ναι, φαίνεται εδώ πέρα με τεσές. Ναι. Όντως. Και είναι και ωραίο γυρισμένα. Από κάνει ένα ρολόι θα είναι. Ναι, όχι, έχει και το μέγεθος. Βέβαια. Γιάννη, θα ρίξω μια Βγάλε ματιά στο εγώ με το εργαλείο, εξφάιτε εδώ, γιατί μου αρέσει εδώ το κομμάτι. Ναι. Καλά έκανες. Κάτσε να βάλω τη συχνότητά μου Έτσι. και από εκεί πέρα βλέπουμε. Αν πάρουμε γραμμή την ακολουθάμε. Εργαλείο. Μπορούμε να το δουλέψουμε ακόμα και με ελαφρύ άνεμο, έτσι. Βλέπεις πόσο δεν έχω κατεβάσει την κεραία. Για να δούμε. Ναι, ναι. Εντάξει, για τον αέρα κλειδώνει, δηλαδή φαίνεται άμα είναι ο αέρας. Λες τώρα εκεί που τραβάει είναι αέρας. Ρεπεί. Ας την κατεβάσω κι άλλο. Εδώ είναι γραμμούλα, Γιάννη. Πίσω στο μονοπάτι. Τι συχνότητα έχεις βάλει? Α, όχι, άκυρο. Αέρας είναι. Έφυγε. Συχνότητα χρυσό. Κάτσε να κάνω πλήρη επιστροφή, δεν σου πάνε κι άλλο τίποτα άλλο. Αλλά εκεί ήταν αέρας τελικά. Θα μου τράβηξε ρεπή και μου το κλείδωσε. Το βλέπω τώρα, δεν φυσάει. Χρυσό δεν πιάνω τίποτα, Γιάννη. Δοκιμάζεις χαλκό, Χαλκό. αμπακύρι, κάνα αυτό, ή δοκιμάζεις σίδερο. Σίδερο που δοκιμάζω πάντα. Το λέω σε πολλούς. Ναι. Σε πάρα πολλούς. Λέω μην κάνετε μόνο λέω, χρυσό και δεν έχει τίποτα. Γιατί όλα εξαρτώνται μάζα και όγκος. Αέρον, εδώ είμαστε. Για να δούμε. Εγώ δεν ξέρω, μπορώ να πιάσει πολλές γραμμές. Α, εκεί πέρα που είναι οι γραμμές, κλειδώνει. Γιατί είναι τεράστια επιφανή. Ναι. Εκεί κλείδωσε, άστο. Πάμε αλλού. Κάτσε να μην το γυρίσει. Γιατί θα με γυρίσει πάλι εκεί. Από εκεί κλείδωσε. Εκεί μου κλειδώνει, Γιάννη. Πάμε πίσω από τα δέντρα και το ξανατσεκάνουμε λίγο. Πίσω στα δέντρα, κάτσε πρέπει να σπωθώ στη γραμμή. Το θέμα είναι. Καλά, θα αφήσω εδώ τα πράγματα. Για πάμε. Εκεί στα βράχια εδώ. Εδώ όπως και να γυρίσω δεν ξεκολλάει. Δεν θα είναι τίποτα πετάλα. Με κανένα πέταλο. Το πιο πιθανό. Αν είναι σε μεγάλη απόσταση ή όχι. Δεν πάμε πιο πέρα. Άντε για να βλέπεις που κλειδώνει εκεί στα βράχια. Ναι. Κάνε και μια μέτρηση από εδώ από την άκρη για να το τριγωνίσουμε και να είμαστε σίγουροι ότι είναι εκεί. Εδώ στην άκρη, όσο πιο άκρη μπορείς. Εδώ. Ξέρεις, δεν έχουμε μεγάλη υψομετρική διαφορά. Να πω ότι είναι άκυρη γραμμή. Ναι. Θα είναι ότι με την κρατάει. Πώς κατεβαίνουν εκεί. Πάμε από εκεί πέρα θα πάμε. Να το δούμε.
Ναι. Σίδερος, ό,τι και να είναι. Μπορεί να έχει τίποτα καλό μέσα. Όλα πιθανά είναι. Κάνα πέταλο. Άμα ψάχνεις. Και τα Κοίταξε, πέταλα. Είναι πολλοί σου λένε παίρνουν το X-Filer. Θα βγουν έξω στο βουνό. Θα συναντήσουμε. Θα βρούμε τις χίλιες και τα λοιπά. Βάλτε ρε παιδιά και συχνότητα σιδέρο. Η έρευνα θα πρέπει να γίνεται πάντοτε γενικά. Λοιπόν, Γιάννη, ξέρεις που πρέπει να γίνει το επόμενο εξόνος, το βλέπεις αυτό το ύψωμα? Πάνω εκεί. Εκεί. Εντάξει. Υπάρχει όμως πρόσβαση δρόμος από εκεί. Άμα υπάρχει τότε. Θυμάσαι ποιο βουνό σου είπα είναι αυτό το πιο ύψωμα? Ναι, ναι. Λοιπόν, αυτό το ύψωμα, εκεί είχαν δραστηριοποιηθεί όλοι αυτοί οι 6 αντάρτες κομμάτων που σώθηκε ο ένας. Μάλιστα. Ναι, το έχουμε κάνει Λοιπόν, επεισόδιο. μπράβο. Υπάρχει δρόμος, η πρόσβαση από εδώ είναι πολύ δύσκολη. Μπορεί να γίνει και από εκεί, ανεβαίνοντας στη Χαράδρα, είναι πολύ δύσκολη η πρόσβαση. Ενώ από εκεί πέρα που υπάρχει δρόμος, κάνουμε ένα κύκλο, υπάρχει μεγάλο πλάτωμα, λέγεται την περιοχή. Εντάξει, το είπαμε, τέλος πάντων, δεν πειράζει. Ναι. Δεν λέμε ποιο χωριό. Και έχουμε, τι έχουμε? Το ασμόθιο και την κωδικοποιημένη λέξη που ήμουν τυχερός, στην οποία Το σταθερό σημείο. ήταν χωρίς κλίδα. Ήταν με ο απλός κώδικας του 4 και αποτύχει και εμφανίστηκε το χαρακτηριστικό σημείο. Τέλος πάντων. Θέλει δουλειά εκεί απέναντι. Όχι δουλειά, οργάνωσε. Πολύ. Γιώργο, πού μας έφερες πάλι? Πού δεν σας είπα, στην πλατεία Ελευθερίας της Λαμίας? Θυμάστε αυτή τη σπηλιά που την είδαμε από κάτω? Ναι. Φτάσαμε. Κουραστήκαμε λίγο, ανεβήκαμε, κατεβήκαμε. Κομμάντο. Κοίτα. Είναι τις φωτιές εδώ έχουν. Λοιπόν, θα μπει μέσα εδώ, κομμάντο. Εντάξει, εγώ είμαι σε απόσυση βέβαια. Θα βγει στη σύνταξη. Βγήκα στη σύνταξη εδώ και χρόνια. Αχα. Λοιπόν, αλλά εντάξει, έχουμε εδώ τον Παναγιώτη. Θα πω κι εγώ βέβαια. Λοιπόν, θα ξεφορτώσουμε λίγο τα πράγματα. Παναγιώτη, έλεγξε και πάνω οτιδήποτε, ξέρεις, ό,τι σου κάνει δι και σίδερο να είναι, έλεγξε το. Ας... Πάτης της. Είναι κεδάκι. Στην άκρη, στην άκρη. Δεν ξέρεις τι διαφορά. Αλουμινίου είναι αυτό, Δεν ξέρω, πάντως το χτύπησε ψηλά. Αλουμίνιο είναι. Θες βοήθεια? Προς το παρόν όχι, απλά έχει βάθος αυτή. Πάντως εδώ κοιμάσαι άνετα, Θες να σου πω κάτι? Έλα. Εδώ πέρα θα μπορούσαν να μείνουν να μου κάνουν δυο άτομα. Άνετα. Γιατί και ανήκει και από εδώ πέρα. Έχεις πάρει τριπόιντερ. Πελπόιντερ. Έχεις τριπόιντερ. Πέταξε το όχι. 88. Τι σου βγάζει? 88. Τι είναι αυτό? Πού κάτω από φάρμακο είναι? Πιθανόν. Στην άκρη. Γυάλινο είναι? Γυάλινο είναι, ναι. Στην άκρη να το πετάξω μακριά. Κακώς τα αφήνω εδώ πέρα. Αυτή τη δουλειά έχουμε εδώ πέρα. Τι να είναι. Τουλάχιστον θα μας έρθουν και τα σκουπίδια. 86. Φωτιές λοιπόν θα ανάψει εδώ. Φωτιά εδώ μέσα δεν μπορείς να ανάψεις. Γιατί είναι μαύρο? Πού? Είναι πίσα. Είναι πίσα από το βράχο.
Σοβαρά. Ναι, δεν είναι από φωτιές. Άνοιξε σε φωτιά εδώ. Τι είναι αυτό, baby doll Ξέρω δεν. ή αντιλιακό? Όχι ρε, ναι, αντιλιακό είναι ρε παιδιά. Δεν το πιστεύω. Παιδες, βγαίνω έξω γιατί Ναι. δεν χωράμε όλοι. Πρέπει να μπω μέσα. Άμα είναι τίποτα καλά, φωνάξτε με. Άμα είναι τίποτα καλαμπόκια εκεί, πρέπει να εδώ είμαι. Τα κουμπαλάω όλα μαζί. Έτσι. Έχει πολλά σκουπίδια Παναγιώτη. Κάτι έχει εδώ πέρα τώρα, αλλά. Άντε ρε κομμάτο. Ένα σπαθί. Σώπα ρε. Άντε τώρα. Άρε. Ναι, αλήθεια. Σοβαρά μιλάς. Όχι σπαθί. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι ξυφολόχη. Ξεβολόχη, Έχει για την κάνει που κουμπώνει πάνω. Για δες μήπως έχει κανένα όπλο. Έχει κι άλλα εδώ. Σίγουρα θα έχει κι άλλα. Για δες μήπως έχει κανένα όπλο. Θα έχει κι άλλα εδώ. Μπράβο ρε Μπορείς να μας κομμάτο. δείξεις, Γιάννη? Για φέρε. Για δούμε. Μπράβο ρε κομμάτο. Για δες μήπως έχει κανένα όπλο. Λοιπόν, όπλο. Αυτή είναι αγγλική, από το Enfield είναι. Από Alfred. Ναι, από το Enfield είναι. Για δες μήπως έχει κανένα όπλο χαμένο ρε Παναγιώτη. Για κάνω μια προσπάθεια, δεν μπορεί. Για να τη δω. Ναι. Ρε εσύ αυτό τρυπάει γάιδαρο στα... Ναι, είναι. Είχαν μεγάλες οι Άγγλοι ψυχολογίες. Τώρα αυτό είναι κάτι που έρχεται να δικαιολογήσει την ιστορία εδώ για τους Άγγλους κομμάτων. Ναι, όντως. Για να μην να ψάξω λίγο καλύτερα. Αν και αυτοί χρησιμοποιούσαν άλλα όπλα, είχαν τα Tommy και τα Thompson. Ναι. Όταν κάνανε τις... Ναι. Και εκεί έχει μια τρύπα, βλέπεις. Μάλιστα. Για δες και εκείνο Παναγιώτη, για να μήπως έχει κανένα όπλο ρε γάμο. Και εκεί. Ξέρετε, προσοχή, γιατί αυτή εδώ είναι φωνικό εργαλείο. Αν τη δούμε έξω. Αν τη δούμε έξω καλύτερα, αλλά να το ψάξουμε εδώ. Με παιδιά έχει σκουριά πάνω, αλλά είναι εξαίρεση. Κοίταξε να δεις, ένα μέτρο πάει μέσα. Ναι. Δεν έχει. Το έψαξες όλο δηλαδή. Μέσα δεν έχει άλλο, μπήκα μέχρι τέρμα. Το ψάξες όλο δηλαδή. Ναι. Εδώ να δω. Για να. Εδώ κάτι έχει. Το κεντράρουμε. Ναι, για. Έχει και φακό βλέπεις το περιπτώριο. Τώρα το... Περίμενε, να μην το βλέπω. Το αντιλαμβανόμαστε. Για. Εδώ είμαστε. Πάτε χέρι σου. Κάτσε να βάλω το δικό μου. Πού είναι το δικό μου? Το άφησα μέσα. Το έχεις... Αδαγιώτη εδώ είναι. Δεν χρειάζεται. Καθάρισε το λίγο. Δαχτυλίδι, Ένα όχι. νόμισμα. Ένα νόμισμα είναι. Κουμπί είναι. Τι είναι? Κάτσε, τι Κουμπί. κουμπί είναι. Και αυτό, κάτσε. Αποστολή είναι αυτό. Περίμενε. Ρε, νομίζω ότι ήταν δαχτυλίδι, έτσι όπως το είδα, λέω μου το χρωστάει τόσες μέρες. Εσύ δαχτυλίδι, το είπες εγώ νόμισμα, το Θέλω να σου είδα. πω κάτι. Σαν και εμένα σε έβλεπα εγώ το μαστοράκι, λέω χρυσό είναι. Κάτι... Κορώνα δείχνει πάνω, τι δείχνει. Θέλω αυτό να το δούμε έξω, για κάτσε λίγο να ψάξω καλύτερα. Το είδα το τέτοιο στην αρχή και λέω δαχτυλίδι, ήμουν 100% σίγουρος. Εσύ τα βλέπεις δαχτυλίδι, εγώ τα βλέπω χρυσά. Αυτό φαίνεται ότι είναι αποστολή τώρα. Όχι, είναι 100%. Δείχνει, έχει κάτι κορώνα, έχει κορώνα πάνω. Έχει μεγάλη οξύδωση. Θα το δούμε έξω. Ψάξε. Ναι, κάτσε λίγο. Να σου κάνω και λίγο χώρο εγώ. Έλα, ψάχνω, βρίσκει. Κάτσε να δω μια το pinpoint που το παράτησα. Ωραία. Και κάτσε λίγο ρε Γιάννη, σε παρακαλώ κάτσε. Εδώ, θέλει λίγο. Ναι, 4. Θα είναι μικρά σειρματάκια σιδεράκια. Για κάτσε πως κάνει το μπουκάλι. Σίγουρα δεν έχει κανένα πρόβλημα. Μπορείς να πάρεις το μπουκάλι, αυτό κοιτάζω τώρα.
Είναι 18 εδώ. Όχι, τίποτα. Αν είναι πρόβλημα, δεν είναι μέσα σου γάλια, δεν είναι στην παιδιά. Ναι, δεν είναι. 5. Τι να. Είναι μικρή, είναι πεφάνια. 62 εδώ, κάτι. Περίμενε. Ένα. Φοβερό αυτό. Όχι, σύρμα. Ναι, Σύρμα χάρκινο τι είναι. ναι, δεν είναι σκουλιασμένο αυτό. Δεν είναι σκουλιά. Ξέρεις τι. Από εδώ έψαξες. Δεν ψάξεις όλο. Ναι, γιατί στο Είναι καθαρό. μπες έχουν μπει μέχρι πάνω, κοίταξε. Α, εντάξει. Αλλά και κάτω βλέπεις πόσο τέτοιο. Ναι. Προσέξτε και κάτι στη σπηλιά μετά, μικρούς σταλαγμίτες. Αρχίσουν και Ναι. διαμορφώνονται. Ναι, σχηματίζονται. Το βλέπεις, Γιάννη. Ναι. Για πάμε να δούμε το σπαθίλο, αυτό που συμφωνώ. Να δούμε και το κουμπί. Κοίταξε, πόσα χρόνια για να δημιουργηθεί αυτό το νέο και 10.000 ετών. Θα δείτε να δούμε τι... Κάτσε να πάρω το θέμα. Εδώ έχει κάποιο διακριτικό, έχει κάποιο σκουριασμένο πολύ βέβαια. Ας το δει, εδώ Αλλά δες πώς το πράγμα, λέει. εδώ δες τι έβγαλε το κομμάτι. Τι... Πρόσεξε στη σχολή, ξέρεις τι μας κάναμε. Ναι. Τώρα την ξεφωνλόχη του Μιάννη και μας κάνανε αυτό το πράγμα. 20 ώρα την κρατάγαμε εδώ πέρα. Φαντάσου. Καψόνι. Καψόλι. Λοιπόν, φοβερό, Αυτή είναι η αγγλική που λες, φίλε Παναγιώτη. Και σε πολύ καλή κατάσταση. Εντάξει, δεν τη λες. Μάλιστα. Δεν θα κόψει και ψωμί. Άριστη. Κομμάτια φεύγουν. Καλή είναι. Θέλει μια ηλεκτρόλυση, θέλει δουλειά. Είναι σε καλή κατάσταση, μια χαρά. Έχει και το ξύλο εδώ πέρα, βλέπεις. Άμα βλέπεις ξύλο, εντάξει. Εντάξει, δεν έχει, ήταν μέσα στη σπηλιά, γι' αυτό κράτησε. Όχι, και ήταν Ναι. σκεπασμένη με τέτοιο, με πέτρες ήταν. Ναι. Αλλά και πάλι τη διάβρωση την έχει. Εντάξει, σίδερο είναι, παιδιά, τι περιμένετε. Ναι, εντάξει, το έχει φάει. Το θέμα θέλει προσοχή να μην φύγουν ξέρεις κομμάτια. Από η μαυρίλα όμως μένανε από παλιά, μένανε πρόσφατα, γιατί κάποιος έβαζε φωτιά εκεί μέσα. Η μαυρίλα Το είπα και εγώ για τη φωτιά, αλλά μου λέει δεν υφίσταται. Δεν είναι από φωτιά, είναι από πίσω, το βράχο πίσω. Αν πάτε και σε άλλους βράχους, δηλαδή και βγαίνει κοινοπή και ακουμπήσετε, γεμίζεται. Από το μετάλλευμα του βράχου. Ναι. Δεν είναι από φωτιά που έχει ανάψει κάποιος. Καταρχάς δεν μπορούσε να ανάψει φωτιά μέσα στη σπηλιά. Να τα δείξουμε. Δεν το έξω την ανάψει στη σπηλιά. Να τα δείξουμε λίγο κοντά στην κάμερα εδώ να τα δουν και οι φίλοι μας. Δείχνω τι γίνεται. Λοιπόν, εδώ βλέπετε. Έχει φυσικά διάβρωση, έχει υποστεί πολύ διάβρωση. Αλλά για τα χρόνια της είναι Ναι, σίγουρα. καλή. Αρκετά καλή. Κοίταξε, αν ήταν έξω και θαμμένη, ας πούμε, ίσως να ήταν και κομμάτι και κομμάτι. Έχει αρχίσει εδώ, βλέπεις. Ναι. Έχει αρχίσει εδώ και χαλάει, ας πούμε. Αν ήταν έξω, δηλαδή στη βροχή και αυτά, σίγουρα. Εγώ πιστεύω ότι το κουμπί είναι της ίδιας χρονολογίας με το τέτοιο. Ναι, Πιθανόν. ναι, λογικό είναι. Λογικό αυτό. Πρέπει να είναι. Μπράβο. Ωραία. Ωραίο έβριμα αυτό. Εντάξει. Αυτά είχε, αυτά μας έδωσε. Κοίταξε, περισσότερο ήρθαμε Πάω να κοιτάξω άλλη μία εγώ. για το χόμπι μας. Έτσι. Την επόμενη φορά από την πάνω μεριά. Κάναμε τη διαδρομή. Ο Παναγιώτης δεν αφήνει, Παναγιώτες. δεν πτωείται καθόλου. Άλλη μία έτσι. Κάτσε, θα βρει και άλλα πράγματα αυτός. Θα βρει και άλλα καλούδια. Έτσι είναι. Ξανά έλεγχος και πάλι έλεγχος. Ρε παιδιά, εδώ δίπλα από το τούνελ τι είναι αυτό? Φαίνεται ψάκρυπτη σαν... Αυτό το έχω δει πολλές φορές, αλλά Μπορείς να πεις ότι είναι... τι πρόσβαση. Έτσι όπως το βλέπω εγώ, Αυτό προϋπήρχε λες του πιθανόν. τούνελ. Εγώ έτσι όπως το βλέπω, δηλαδή το χτίσο που έχει στα αριστερά και δεξιά και από πάνω, Ναι, ναι. Έχω φτιάξει μια καμάρα. μπορεί να είναι και κάποιο ταφικό μνημείο. Δεν αποκλείεται. Εδώ σε κάθε το βράχο.
Εάν πας από τη μεριά της Ηράκλειας, Ναι. που είναι και αρχαιολογικός χώρος, μια επίσκεψη να κάνεις, θα δεις πώς βλέπεις κοφτούς βράχους εκεί μέσα, όλα εκεί μέσα τα αφικά μνημεία, τα οποία ήταν, δεν sais πώς ανεβαίναν με σκηνιά τους, κατεβάζουν και τους βάζουν μέσα. Τα φτιάξανε δύσκολα για να μην συλληθούν, να είναι δύσκολο να συλληθούν ίσως. Πιθανόν. Κοίταξε να δεις, αυτά τα αφικά μνημεία εγώ πιστεύω είναι προϊστορικών χρόνων. Προϊστορικών χρόνων και τότε που είχαν έρθει πρώτοι κάτοικοι εδώ ιδρύωπες. Ναι. Οπότε αυτό ή προϋπήρχε ή το φτιάξανε όταν Πιθανόν. ανοίξαν το τούνελ για Για ποιο λόγο, τι να εξυπηρετήσει. μόνο για να κρύψουν κάτι. Δεν Τι? ξέρω. Εργαλεία εκεί. Τι Μπα, να, δεν νομίζω. τι να κρύψουν. Θα το αφήναν έτσι ανοιχτό. Εδώ τον έχουν φτιάξει καμάρα τώρα με την πέτρα. Πολύ Και μπορεί περίεργο. και να ήταν και σφραγισμένο όλο και να το έχουν ανοίξει. Και να πρόσβαση, μάθεις, πρόσβαση έχει. δεν έχεις και από τις Ναι. γραμμές θα πας. Είναι μαχαίρι, δεν μπορείς να περάσεις. Βλέπεις που έχουν βάλει κάτι σανίδες, κάτι ξύλα εκεί πέρα. Δηλαδή κάποιοι που έχουν επιχειρήσει να φτάσουν να πάνε. Μπορεί και να φτάσουν τώρα. Και σαν να Αυτά, είναι, σίγουρα. Σε τρώει αγωνία να δεις τι έχει μέσα. και σαν να είναι χαλασμένο ήδη, δηλαδή πρέπει Ναι. να ήταν κλεισμένο και Ναι, το ναι, έχουν πρέπει να χαλάσει. ήταν κλειστό βέβαια. Αυτό Βέβαια, φαίνεται. Έτσι δείχνει. Και εκεί φαίνεται ένας λαξευμένος βράχος, φαίνεται δεν έχει χέρι. Βέβαια για το θέμα να είναι τάφος, λογικά θα πήγαινε παρέα και με άλλους. Να ήταν μόνος του, Γιατί, ήθελε και παρέα. δεν το ξέρω. Συνήθως τους τάφους τους βλέπουμε Όχι. μαζί. Κοίταξε να δεις. Έτσι. Πολλές περιπτώσεις. Δεν το ξέρεις, δεν μπορείς τώρα. Όχι. Αυτό το Πιθανολογίες. ξέρουν οι αρχαιολόγοι. Ναι. Οπότε ίσως υπήρχε μια σπηλιά εδώ, Έτσι όπως φυσική, είναι όλο αυτό το κομμάτι, βέβαια και εκμεταλλευτήκαν σε ένα. και την εκμεταλλεύτηκαν και την έκλεισαν. Βέβαια. Την τάπωσαν. Πιθανόν. Ακριβώς. Γιατί η πέτρα φαίνεται και αυτό. Γιατί βλέπουμε ένα σωρό σπηλιές εδώ, αλλά εκεί είναι χτισμένο. Έχει κάνει καμάρα, το έχουν χτίσει. Μάλιστα. Μάλιστα. Τότε ήταν αγρίμια, δεν ήταν άνθρωποι. Ναι. Ισχύει. Και όσο πιο δύσκολο το σημείο, τόσο πιο ασφαλές. Βέβαια, βέβαια, ισχύει. Προχωράμε γιατί έχουμε δρόμο ακόμα. Πάμε, πάμε. Το έχουμε. Ναι, έχει λίγο βάθος. Θα δείξει. Οκ. Αυτό είναι. Πεταλάκι. Okay. Γαϊδουράκι. Πρέπει να το κάνουμε ένα πείραμα λίγο με τον παλμογράφο. Βάλ' το κάτω. Παναγιώτη, ένας μπάρμπας μου συγχωρεμένος, ξέρεις τι έλεγε? Το έβριμα του φτωχού ή καρφί ή πέταλο. Μάλιστα. Αλλά επειδή είναι καινούργιο το μηχάνημα και εμείς μαθαίνουμε, θέλω να δούμε λίγο τον παλμογράφο. Αν μπορούμε δηλαδή από τον παλμογράφο να καταλάβουμε ότι είναι ένα πέταλο, έτσι. 1000%. Σίγουρα. Εσύ δουλεύεις πρόγραμμα γενικό, ωραία. Ναι, ναι. Περνάμε πάνω από το πέταλο και βλέπω νούμερο 77, 69, 77. Είναι αυτό που είναι για σκάψιμο. Είναι Ωραία. για σκάψιμο. Έχουμε βάλει και ένα νόμισμα Ναι, εδώ. αλλά συγγνώμη λίγο. Ο ήχος εμένα, ας πούμε. Ψιλοβραχνιάζει λίγο. Δεν είναι Κατζάρι καλός. πολύ, Ναι. κατάλαβες. Να ακούσουμε λίγο και το νόμισμα. Είναι πιο σωστό, λέει 85. Εδώ λέει 85 στο νόμισμα. Στο πέταλο τι λέει? Πάση περιπτώσει βγάζει καλά νούμερα, ωραία. Παίζουν όμως. Αν βάλω παλμογράφο. Αυτό είναι ένα πρόγραμμα που το διαμορφώνουμε εμείς για τους πελάτες. Το έχω με την ονομασία νόμισμα και είναι στη θέση 14. Είμαστε εδώ, έχουμε παλμογράφο. Θα δούμε τον παλμογράφο. Θα το δεις και εσύ. Ναι, ναι. Εδώ έχεις ένα νούμερο καλό που θα το σκαβες. Ναι, Εδώ βλέπεις τι κάνει. ναι, ό,τι να είναι, βέβαια. Το νούμερο είναι καλό. Ο ήχος μπορεί, Ο ήχος κατζάρι. σκατζάρια, θέλει λίγο εμπειρία να το καταλάβεις αυτό.
Αν περάσω τώρα στο νόμισμα να δούμε τι γραμμές θα κάνει. Το βλέπεις? Ναι, ναι. Περάσουμε εδώ στο νόμισμα. Βλέπεις? Τεχνικός ήχος. Είναι σταθερό. Γιάννη, εάν Σταθερή η καμπύλη. Πάμε πάλι στο πέταλο. Το βλέπετε? Βλέπετε τι κάνει? η ένταση σιδήρου που είναι, Αυτά τα έχω πάει όλα σε γη σιδήρου 0 είμαστε. εάν το βάλεις στο 2 στο 3, Θα κάνει πιο καλό διαχωρισμό. εννοείται. Αν το δούμε πάλι εδώ. Καταλαβες. Στο Εγώ νόμισμα. γι' αυτό, ας πούμε, πριν σκάψω, Αυτή είναι η γραμμή στο νόμισμα. Και αυτή είναι η γραμμή στο πέταλο. Είναι ακατάστατο. Οπότε ο παλμογράφος μπορεί να μας τα γλιτώσει αυτά. Εμείς γιατί τα σκάβουμε τώρα? Υπάρχει περίπτωση να είναι ένα κουτάκι, να είναι κάτι έτσι. Να είναι περισσότερο σίδερο και λιγότερο ευγενές. Λοιπόν, αλλά αν κάποιος θέλει να το αποφύγει, μπορεί με τον παλμογράφο να πει δεν το ζητάω αυτό, δεν το ανοίγω. Μάλιστα. Να γλιτώσει το κόπο και το... Ναι, ναι, βέβαια. Βέβαια. Οπότε θα σου περάσω και το δικό μου πρόγραμμα να το έχεις, θα το δοκιμάσεις και να μου πεις εντυπώσεις. Ναι. Δηλαδή πριν σκάβεις θα κάνεις και έναν έλεγχο εκεί και θα μου πεις. Πολύ ωραία. θα το δοκιμάσω και εγώ να δω. Έτσι. Εγώ Για βάλε παλμογράφο να σε δω. και να βγάλω και ένα καπέταλο. Το σκέφτεσαι? Καλό. Αυτό ήταν ωραίο, Γιώργο. Από ωραίος ήχος. Είναι ωραίος. Να μειώσω λίγο το zoom. Για να κάνεις αυτό το εφέ δίνεις και λίγο αέρα στο δίσκο και καταλήγεις στο ίδιο αποτέλεσμα. Α, ναι, έχεις δίκιο. Υψώνεις λίγο το δίσκο και μπαίνει όλος ο παλμός μέσα στην οθόνη. Μπράβο. Τώρα μ' άρεσε η Θα το γραμμή. δείξουμε και, Ναι. και στην κάμερα. Τώρα μ' άρεσε η γραμμή. Πριν δεν μ' άρεσε η γραμμή, δεν κάνει. Κατέβασε το δίσκο λίγο πιο χαμηλά. Λοιπόν, ακούω Δεν τι είμαστε. είναι. Ακούω τι είναι. Εγώ λέω είναι νόμισμα. Και εγώ νόμισμα. Α, το γυρνάς τώρα. Όχι, ο άλλος είπε κάλικα. Εσύ Γιάννη. Λοιπόν, φαίνεται για νόμισμα. Α, φαίνεται. Φαίνεται για νόμισμα τώρα. Για να δούμε. Και να είναι κάνα πέταλο. Πέταλο δεν είναι. Να Το το έχεις. Το έχεις. Έλα, Το Γιώργη, έχεις. μπράβο. Μπράβο. Τι νόμισμα είναι όμως, είναι κατάμαυρο. Αλλά γενικά τα νομίσματα που βρήκαμε εδώ είναι μαυρισμένα πολύ. Πιάστο, κομμάτο. Λες καλύτερα από μένα. Λοιπόν, είναι 20 δραχμές. Ναι. 20 δραχμές. Ναι. Δεν πειράζει. Ποιος ήταν Καλό. όχι Σόλωνας, Ο Περικλής. όχι ο Περικλής, είναι το άλλο, τα πιο πρόσφατα, τα... Σόλωνος δεν ήτανε? Πώς λεγότανε? Δεν θυμάμαι. Ναι. Ναι, ναι. Κοίταξε, εάν αναλογιστείς ότι με το μάτι ο Γιάννης βρήκε 1 ευρώ και 10 λεπτά. 1 ευρώ και 10 λεπτά με το μάτι. Το μάτι έχει. Ναι. Όποιος ψάχνει βρίσκει. Μπράβο. Με τον οποιοδήποτε τρόπο. Μου βγάλει ένα. Φουλ ευγενές για χαλκό το κόβω. Να δούμε παλμογράφο. Γονατίζω. Το σχήμα του δεν μ' άρεσε και τόσο. Αλλά είναι λίγο βαθιά μου φαίνεται. Κανόνιστο γι' αυτό. Πάνε πάνω είναι. Πάνω. Είναι πολύ μικρό. Έχει καμιά βολίδα. Δεν μ' άρεσε δηλαδή το σχήμα του. Το είπαμε. Mm. Το μάθαμε αυτό. Βολίδα. Είδες, με ένα καινούριο μηχάνημα Σου μαθαίνεις λίγο είπα εκπαίδευση. είναι νόμισμα. Έτσι. Και σου λέω αυτό δεν μου αρέσει, δεν είναι. Το είδες. Ναι, ναι. Επειδή ήταν ακανόνιστο.
Το μάθαμε σήμερα. Ξέρεις τι γίνεται, έπαιζε και στα 4 τετμόρια γραμμή. Αυτά κάνουν οι βολίδες. Καταλάβες. Γιατί είναι κράμα, είναι μολύβι, είναι χαλκόσιλι. Δεν μου αρέσει ο ήχος, Γιάννη. Δεν είναι καλή. Πού να πεις στον παλμογράφο. Εγώ. Ναι, καμός, κάτι παραπάνω. Ακόμα μέσα. Εδώ θέλεις κάψω. Έχει βλακώσει πολύ πέτρα μου εδώ πέρα είναι, αλλά έχει. Έχει πράγμα ακόμα. Εδώ μεταξύ θέλω να προσέχω γιατί άμα είναι νόμισμα και κάτι είναι, δεν θέλω να το τραυματίσω. Κάλικα στις Γκρά. Είναι κάλικα στο 1880. Έτσι είναι. Ναι. Ο λεγόμενος Γκρά. Για να το δω. Όντως. Ναι. Ναι. 1880. Τους έμαθες απ' έξω. Ναι. Εγώ δεν είμαι τυχερός σήμερα. Γιατί? Δεν είναι τέτοιο. Δεν βρήκα δαχτυλίδι. Ναι, εδώ πούμε. Βέβαια, εδώ πούμε. Εδώ πούμε. Είχανε χοντρά δάχτυλα γυναίκες εδώ πέρα. Ο Σάκης ο υδραυλικός λέει. Τι λέει? Θα τα πουλήσει. Ποια? Τα μηχανήματα. Ποια μηχανήματα? Το Ray Fighter, το... Ας τα πουλήσει. Τι είναι αυτό ρε παιδιά? Ω! Απίστευτο. Όπα. Νομισματάκι. Νόμισμα είναι. Μικρό. Αλλά δεν είναι αρχαίο. Τουρκικό. Χάλκινο. Ωραίο. Φαίνεται ότι είναι τουρκικό. Όντως. Το πρώτο. Καλό.
84 σταθερό. Νόμισμα. Όχι, δεν είναι νόμισμα. Τι έχουμε? Μεταγιών. Πρέπει να είναι μεταγιών. Τέλειο. Βλέπεις. Χαλκός, δεν καθάρισε εδώ. Χαλκός είναι, ναι. Θα να βγάλω χέρι τώρα. Πρέπει να είναι και παλιό. Πρέπει να είναι πολύ παλιό. Κοίτα, από τη μία τρύπα βγήκε σύρμα, δηλαδή ήταν πιασμένο με συρματάκι, βλέπεις. Ναι, ναι, ναι. Χάλκινο. Μάλιστα. Αλλά κοίτα, δεν ξέρω αν μπορεί να το δεις με τη κάμερα. Κοίτα να δεις το χρώμα που έχει. Φανταστικό. Ωραίο βρήκα. Αυτό τώρα θυμάσαι που είχα μια οδοντοβουρτσά μαζί και με κοροϊδεύαν για αυτό το λόγο τώρα. Αυτό τώρα μια οδοντοβουρτσίτσα δεν το έκανες. Όσο είναι νοπό το χώμα, φεύγει. Αν το αφήσει και πετρώσει μετά, δεν θα φεύγει εύκολα. Αυτό είναι. Το δούμε στην πορεία. Κοσμηματάκι είναι. Τώρα έχει δύο θηλιές ή είχε κι άλλο. Δηλαδή συνέχιζε στο λαιμό έτσι δεξιά αριστερά ή ήταν και σαν ταυτότητα στο χέρι. Καταπληκτικό. Μέγεθος σχήμα νομίσματος. Δαχτυλίδι. Το έδειξες στην κάμερα. Τις ενδείξεις. Ακούω. Να το δείξουμε, Γιώργο, λίγο στην κάμερα. Ποιο? Τις ενδείξεις που βγάζει. Ναι. Σούτησε. Πώς είναι πάνω? Τέλειο είναι. Απολύτως ευθεία. Σοβαρά μιλάς? Για κόσμημα με πάει. Δεν σαν να είναι τίποτα καλό. Να δεις που θα είναι δαχτυλίδι. Κοίτα, με έχει μπερδέψει τώρα αυτή η γραμμή. Δεν θα βγάλει τόσο ίσχυα. Είναι λίγο μεγαλώσιο. Για να δούμε. Εδώ που είναι το σιλιακό το μέρος, πολύ σκληρό το χώμα. Τώρα ποιος κάθεται να τους κάψει τώρα αυτό? Για το χτυπάει και το πίνει πολύ Θα όμως. το σκάψω εγώ. Είναι σκληρό Παναγιώτη. Ας το πειράζει. Έχουμε τυφλοπόντικα λίγο. Άσε τυφλοπόντικα. Κάποιος το έχει πει αυτό. Δεν ξέρω. Να το σκάψω εγώ ρε Γιώργο. Είναι πολύ σκληρό. Εντάξει, θα κάνουμε. Έλα, κάτσε και βάλε και εσύ. Θα κάτσουμε κανένα μισάωρο. Πάρε τη μονάδα σου. Πού είναι? Δεν πρόσεξε τα νούμερα, τον παλαμογράφω εγώ κοιτούσα. Ναι. Τι είναι, ρε? Νόμισμα. Έλα σιγά σιγά. Και χρυσό.
Έλα ρε. Χρυσό είναι, όχι. Χρυσό είναι, παιδιά. 50 λεπτά. Όχι ρε γάμο, όλα χρυσά τα βλέπω. 50 λεπτά είναι. Καλό. 50 λεπτά Βάλε πάλι. Ρε παιδιά, με έπιασε η καρδιά μου τώρα. Βάλε πάλι. Τι πάλι. Και προσέξτε πίσω τι έχει. Έτσι όπως το είδα, νόμιζα ήταν οθωμανικό. Πρόσεξε να δεις πώς είναι. Ναι. Πρόσεξε να δεις πώς είναι. Α, είναι γαλλικό. Κοίτα Ναι. πώς την έκανε έτσι. Όχι ρε γάμο το. Είναι γαλλικό, 50 cents. Ωραίο. Και εσύ τι κατάσταση, όλα χρυσά. Καλά, εσύ τα βλέπεις. Εγώ δαχτυλίδια όλα. Εγώ τα βλέπω όλα χρυσά. Βάλε πάλι. Τι να βάλω πάλι, άσε με τρέλανε τώρα. Το κλειστό δεν γίνεται. Άμα δεν το ανοίξεις. Παιδιά, με έβγαινε η καρδιά μου τώρα. Έτσι όπως το είδα ξαφνικά, λέω χρυσό είναι και το κάνω. Αλλά είδα τα 50 λεπτά. Τα 50 cents. Δεν πειράζει. Τα φέρνει αυτό το χόμπι, αυτές τις λαχτάρες. Ναι. Φίλοι μου, η σημερινή εξόρμηση έλαβε τέλος, αίσιο τέλος. Εμείς είμαστε στο πόντι από τις 4:30, αλλά άξιζε. Άξιζε και με το παραπάνω. Κάναμε και την πλάκα μας, είχαμε και τα ευρηματάκια. Πολύ ωραία ευρηματάκια. Κυνηγήσαμε βέβαια την ιστορία του Παπακυριτσόπουλου. Ο θησαυρός δεν βρέθηκε, αλλά αυτό δεν είναι το νόημα της ανείχνευσης. Το νόημα της ανείχνευσης είναι να κάνουμε το χόμπι μας. Τελείωσε. Κάνουμε το χόμπι μας γιατί μας αρέσει. Και κάθε φορά που χτυπάει είναι πάλι από την αρχή. Είναι κάτι καινούριο. Έχει το suspense, έχει αυτό τον ενθουσιασμό για το τι θα βγει, έτσι. Αυτό λοιπόν είναι το χόμπι μας και για αυτό το χόμπι παλεύουμε για το κάτι καλύτερο. Γι' αυτό πρέπει αρκετοί να τους φύγει το συννεφάκι που έχουν εδώ πέρα, που έχουν το σεντούκι με τις λίρες. Να βάλω ένα συννεφάκι. Ότι Μένουν εχθροί, πηγαίνουμε στο βουνό, κάνουμε το χόμπι μας και περνάμε καλά και πάντα νόμιμοι. αυτό είναι μια δραστηριότητα η οποία μπορεί να γίνει νόμιμα όπως έχουμε δείξει και με λίγη προσπάθεια από εμάς, από εσάς, από όλους μας, Έτσι ακριβώς. μπορούν και οι όροι αυτής της νομιμότητας να καλυτερέψουν. Θέλει λίγο δουλειά ακόμα. Είμαστε στην αρχή. Το σημαντικό είναι ότι έχει γίνει η αρχή. Σε πολλά μέρη της Ελλάδας μαθαίνω από τους φίλους και τους πελάτες ότι προχωράνε, δίνουν άδειες και οι τοπικές εφορίες εθελοντών, οι οποίες ήταν και αυτές, είχαν το στερεότυπο κι αυτές, έτσι. Όπως ο πολλής κόσμος που παλιά μας βλέπανε αυτό και λέγανε πω τι κάνει αυτός έτσι. Δεν ξέρω κι εγώ τι είναι, ξέρω. Έβγαινε ένας κομπίστας, έβλεπε το βασικό στα 3 χιλιόμετρα. Ναι. Πήνταγε χαρά, ακόμα και στην παραλία που σας ψάχνει λίρες. Πάτε στην παραλία. Στην παραλία ψάχνει λίρες. Και περισσότερο στην παραλία παλιότερα πήγαιναν βράδυ. Λοιπόν, καλά αυτό ναι βέβαια. Και όταν πρόσεξε και όταν παίρνει και αυτοκίνητο, Ότι ψαρεύω. το έχω κάνει εγώ πριν χρόνια. Αυτό το πράγμα ξέρεις. Αυτά είναι. Λοιπόν, για αυτά παλεύουμε και οι όροι αρχίζουν και αλλάζουν, παιδιά. Και θα προσπαθήσουμε να μαζέψουμε κόσμο και να κάνουμε και ένα σύλλογο. Δεν έχει ξαναγίνει αυτό. Ένα σύλλογο ο οποίος θα είναι αγωνιστικός και θα βοηθάει και θα εξηγεί. Γιατί πολλοί κόσμος που αγοράζει ανιχνευτεί και με καλεί στο κατάστημα ή κόσμος που έρχεται μέσα στο κατάστημα και αγοράζει το μηχάνημα και άλλοι που το στέλνουν αντικαταβολή, όλοι όταν ακούνε αυτή τη διαδικασία λίγο πελαγώνουν, λίγο λένε αμάν τι είναι αυτό, ξέρω. Δεν είναι τίποτα όμως στην πραγματικότητα. Και έχουμε βοηθήσει πολύ κόσμο να μπει σε αυτή τη διαδικασία, να τη σπάσουμε σε κομμάτια, δεν είναι τίποτα το ιδιαίτερο. Έχουν εκδοθεί εκατοντάδες, αν μη τι άλλο, να πω και χιλιάδες άδειες ανά την επικράτεια. Και μας βλέπει και το κράτος με ένα διαφορετικό μάτι. Μας βλέπει ως κομπίστας πλέον. Ακριβώς. Όπως και στο εξωτερικό, όπως στις χώρες του εξωτερικού. Κάποιες εφορίες αρχαιοτήτων ακόμη δυσκολεύουν λίγο την κατάσταση. Ίσως δεν έχουν ενημερωθεί ακόμη για την δραστηριότητά μας. Δεν έχει τύχει να τους ζητήσουν άδεια, να γίνει κάποια αίτηση άδειας εκεί. Με τη δημιουργία του συλλόγου, ας πούμε, που θα κοινοποιηθεί ο σύλλογος σε όλες τις εφορίες αρχαιοτήτων σε όλη την επικράτεια, πιστεύω τα πράγματα θα αλλάξουν, γιατί σαφώς θα πιέζουν και αρκετά. Ξέρεις ότι είμαι και πολύ πιεστικός, είμαστε όλοι πιεστικοί. Πιεστικοί για το δίκαιο, για το σωστό, για την νομιμότητα, για κάτι το οποίο απορρέει από την νομοθεσία. Τα δικαιολογητικά να απορρέουν από την νομοθεσία. Οι χρόνοι να είναι αυτοί οι οποίοι ορίζει ο νόμος για την έκδοση άδειας κατοχής και άδειας χρήσης. Δεν ζητάμε κάτι παράλογο. Μελλοντικά όμως, με μια τροπολογία η οποία θα έρθει, πάλι θα ζητήσουμε λογικά πράγματα, εύλογα πράγματα. Έτσι.
Και ευχαριστούμε για τη συμπαράστασή σας. Δεν αφορά μόνο ότι υποστηρίζετε το κατάστημα και αγοράζετε μηχανήματα. Ευχαριστούμε για τη συμμετοχή σας στις ομάδες και για την πρόθεση την οποία ακούω από πολύ κόσμο να συμμετάσχει σε αυτό το νέο μας εγχείρημα, σε αυτή τη μεγάλη προσπάθεια. Τη δημιουργία ενός συλλόγου δηλαδή, κατόχων ανιχνευτών μετάλλων. Ο κόσμος σε κάθε βίντεο που ανεβάζουμε, Γιάννη, ταξίδευε μαζί μας. Βέβαια. Ταξίδευε μαζί μας. Βέβαια. Όλοι έχουν δει αυτή τη δραστηριότητα πλέον σαν χόμπι. Έτσι. Έχουμε ξεφύγει από το στερεότυπο το ελληνικό πριν από 30-40 χρόνια. Πω, τι κάνει αυτό, ξέρω εγώ, ψάχνει γυαλίδες, ψάχνει, ξέρω εγώ τι είναι. Ψάχνει να βρει αρχαία πράγματα έτσι. Αυτό το ταμπού πρέπει να σταματήσει βέβαια, γιατί δεν υπάρχει λόγο. Ακριβώς έτσι. Λοιπόν, αυτό έχει τελειώσει, Πιστεύουμε να προσπαθούμε να το αλλάξουμε τελειώσουμε. τα πράγματα, θα πιέσουμε όσο μπορούμε, από εκεί και πέρα βλέπουμε. Έχουμε τίποτα άλλο να πούμε? Τι άλλο να πούμε, ευχαριστούμε για άλλη μια φορά που μας παρακολουθήσατε. Να υπενθυμίσω ότι μπορείτε άμεσα να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας από το εικονίδιο το οποίο βλέπετε στο κάτω δεξί μέρος της οθόνης, να παρακολουθείτε τις εξελίξεις. Εξπιντεός, γιατί κάποιος πάντα πρέπει να ηγείται. Εξπιντέους, αυτός είναι ο ασύρματος ανιχνευτής. Και αδιάβροχος. Αν θέλω τώρα μπορώ να πω τι εδώ μέσα. Έτσι. Έτσι. Υπάρχει λίγο. Είναι λίγο νωρίς ακόμα. Να το πετάξω, δεν παθαίνει μετά. Να το ρίξω. Καλά τα φέρνω. Ναι, αλλά θα τραχόμαστε για να μην βάλω. Μόνο αυτό. Ακόμα δεν έχει ζεστάνει ο καιρός για μπανάκι. Θα τα πούμε αυτά στις παραλίες, θα τα δούμε αυτά στις παραλίες. Καλοκαίρι έρχεται, οπότε έχουν να γίνουν και αυτές οι δοκιμές. Ευχαριστούμε λοιπόν φίλοι για άλλη μια φορά. Μέχρι την επόμενη εξόρμηση, ομάδα Expideus, ομάδα Quest. Να είστε πάντα καλά. Με τον Παναγιώτη και τον Γιώργο. Στους φίλους μας δεν είπαμε χαιρετίσματα, στο φίλο μας τον Άγγελο. Το ξεχάσαμε ρε παιδιά σήμερα, αλλά είχαμε μας πολύ περπάτημα. Βέβαια, πολλοί κόσμος. Τώρα ο Άγγελος, Πολλής ο κόσμος. Χρήστος, ο Νάκης, ο Ηλιάδης. Από πού να ξεκινήσεις, πού να τελειώσεις. Σπύρος, Αλέξανδρος. Αλλά εντάξει, Το φίλο μας το λεμονάκι από την Κρήτη. το Γιώργη, ναι, μου στέλνει μήνυμα και δεν καταλαβαίνω ΕΠΑΕ τι λέει. Το Θοδωρή, το Μίταλη. Πού να άμα τους πιάσουμε. Καταφέρνουμε, δεν είναι. Έγινε. Καταφέρνουμε. Λοιπόν. Γεια σας φίλοι, γεια σας. Γεια χαρά.